κύριοι, απόψε 2 Αυγούστου, απογευματάκι στα Κύθυρα, στο χωριό των Λογοθετιανίκων. Είμαστε εδώ μαζί με τον Τσιρίγο TV, τον Άκη τον Αγιοπλούδο και τον Βαλέριο τον Καλοκαιρινό. Και έχουμε τη μεγάλη χαρά να είναι μαζί μας ένας καλεσμένος, ιδιαίτερα ταλαντούχος και ιδιαίτερα φιλοκυθύριος. Και τεράστια προσωπικότητα. Μαζί μας είναι ο Κωνσταντίνος ο Κάπας. Κωνσταντίνε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι πολύ όμορφα εδώ. Το ξέρω και είμαι και πολύ όμορφο. Πολύ όμορφος. Λοιπόν, εγώ να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος. Πραγματικά είμαι από τις 25 Μάη εδώ. Είχα διάφορα σχέδια φέτος να κάνω. Και ήθελα να ξανακάνω και το τάβλι που το έχω 3 χρόνια. Δεν το έχω βάλει ακόμη. Παρ' όλα αυτά ήταν πολύ ωραία πρόταση που μου έκανε ο Γιώργος Κανέλης από το Θεατρικό Εργαστήριο Κυθύρων. Μου λέει, θες να αφήσεις εδώ να σκηνοθετήσεις και να παίξεις στο Θεατρικό? Και λέω, ναι, εντάξει, να έρθω, αλλά πότε να έρθω? Μου λέει, αν μπορείς να αφήσεις από το Μάη και να κάνουμε κάποιες παραστάσεις τον Αύγουστο και όλα αυτά. Και νομίζω δεν υπήρχε καλύτερη πρόταση. Για μένα, ναι, γιατί είναι ένα νησί που λατρεύω, έχω φίλους εδώ και πολλοί φίλους, όχι. Και νομίζω ότι ήταν ιδανικός συνδυασμός για να συγκεντρωθώ, να σκηνοθετήσω, να παίξω, να διαβάσω. Δηλαδή πώς θα ήταν η πρόταση του Κανέλη που σου έκανε για να ψηφίσει? Ναι, κοίταξε να δεις. Εγώ το είχα σκεφτεί. Είχα σκεφτεί δηλαδή μια παράσταση να κάνω την οποία θα κατέβαζα και στα Κύθυρα, γιατί εδώ και 3 χρόνια με το τάβλι ήταν πολύ συγκινητικό την πρώτη φορά, ας πούμε, που πήγα και έπαιξα στον Καραβά. Στον Καραβά δεν είχε ξαναπαίξει θέατρο. Όχι, ποτέ. Και ήταν πραγματικά συγκινητικό να βλέπεις ανθρώπους και ηλικιωμένους να περιμένουν στην ουρά να δουν το τάβλι. Μια παράσταση που ήταν τότε mainstream στην Αθήνα. Και ήταν από τις καλύτερες παραστάσεις στην Αθήνα. Και ήταν πολύ ωραία μια τέτοια παράσταση να πάει στον Καραβά ή σε ένα χωριό. Γιατί συνήθως δεν συμφέρει κανένα θεία να έρθει στα Κύθυρα να παίξει. Πάνω από 2 άτομα δεν το συζητάω καν. Δηλαδή είναι απαγορευτικό από τα εισιτήρια. Γιατί αν είναι μια παραγωγή η οποία έχει, ας πούμε, και ένα φορτηγάκι και χρειάζεται και κάπου να μείνει και όλα αυτά, δεν βγαίνει με τίποτα. Πρέπει να παίξει, να κάνει 5 παραστάσεις από 600 άτομα. Που δεν γίνεται αυτό τώρα. Και εγώ το δοκίμασα με το τάβλι γιατί αγαπάω τα Κύθυρα, μου άρεσε και ο Ζίδωρος που παίξαμε τότε και το Αστικόν και ο Καραβάς. Πέρασα υπέροχα πραγματικά. Ειδικά στον Καραβά ήταν πολύ συγκινητικό και παίξαμε με μια φοβερή πανσέλινο. Ήταν πανέμορφα. Ήταν πανέμορφα πραγματικά. Και ήθελα να το ξαναζήσω. Το ξανάφερα πέρυσι. Την πρώτη χρονιά ήταν με τον Νίκο τον Ορφανό. Μετά το έφερα με το Σοφέα τον Μπατσίκα. Και πέρυσι το χαρήκαμε πολύ. Βέβαια εγώ εδώ πέρα είναι σχετικά εύκολο να κάνω κάτι γιατί έχω πολλούς φίλους. Ναι. Και εγκάρδιους φίλους. Δηλαδή έχω 2-3 ανθρώπους οι οποίοι με βοηθάνε πάρα πολύ. Το Βαλέριο του Καλοκαιρινό, το Στάθο του Ζωγράφο και κάνα 2 άλλους, ας πούμε, που είναι και στο νησί έτσι. Έχουν πολύ δραστήριοι και έχουν γνωστούς κλπ. Πλέον βέβαια έχω γίνει και εγώ τσιριγότης με έναν τρόπο. Εδώ που τα λέμε. Ναι. Από πότε έρχεσαι αλήθεια? Πώς και συνέβη και ήρθες στο νησί? Ήρθε ο αδερφός μου πρώτα, έμεινε στο Μηλοπόταμο. Ποια χρονιά ήταν? Το 2004. Και ήρθα εδώ και έμεινα τυχαία στο Μηλοπόταμο και στην κάτω χώρα. Γιατί αυτό μου είχε πει ο αδερφός μου να του άρεσε πολύ και εκεί είχε μείνει και ο Γιάννης. Δεν είχες επαφή με το βόρειο μέρος? Όχι ακόμη. Και την πρώτη χρονιά και τη δεύτερη δεν πήγα στο βόρειο μέρος, πέραν του ποταμού, ας πούμε. Και την πρώτη εβδομάδα αγόρασα και σπίτι. Δηλαδή βρήκα ένα υπέροχο έτσι γκρέμιο στο... Κάτσε για να καταλάβω. Ήρθες εδώ δηλαδή την... Ήρθα Τετάρτη, μετά από μία εβδομάδα την Πέμπτη, την επόμενη Πέμπτη. Και λες δεν αγοράζω ένα σπίτι? Όχι, τρελάθηκα, μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό σημαίνει μ' αρέσει. Το πήρα στην άδεια, δεν μου φανταστικά. Ωραία. Υπήρχε ένας πακτολός θυμάμαι και έδωσα. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και έτσι ξεκίνησε η σχέση με το νησί.
Και λέω και στο θέατρο γιατί όχι, ας πούμε, να μην παίξω κάτι ή οτιδήποτε. Δεν έχεις παίξει κάτι άλλο εκτός από αυτές τις 3 χρονιές που έχεις έρθει εδώ πέρα, έτσι? Εμείς δεν το ξέραμε. Εντάξει, αποκλείεται να μην το ξέραμε. Στο νησί όχι. Στην Αθήνα ναι, συνέχεια. Όχι, μιλάω για το νησί. Στο νησί όχι. Και μου άρεσε πάρα πολύ η πρόταση του θεατρικού εργαστηρίου, γιατί αφορούσε στον Γκεχαΐδη. Και ο Γκεχαΐδης για μένα είναι ο αγαπημένος μου συγγραφέας. Αυτό ήταν βασικά και είχε πολύ καλή σχέση με την κυρία Χαβιαρά και λέω τι καλύτερο, ας πούμε. Είναι πολύ δύσκολο βέβαια. Πολύ δύσκολο συγγραφέας, γιατί έχει ιδιαίτερο χιούμορ. Αλλά ευτυχώς κάνουμε κομμωδία. Εντάξει, τώρα να γίνει και κάποιο Ευτράπολο κλπ. Είμαστε εγώ, ο Γιώργος ο Κανέλης από το θεατρικό εργαστήριο και ο Δημήτρης ο Μαρσέλος. Μεγάλη μορφή του Γιώργος ο Κανέλης, Δημήτρης Μαρσέλος. Ναι. Κυρίες και κύριοι. Που τον αγαπάω πολύ. Είναι μεγάλη τύχη που είναι η Χρύσα, η Δαπόντε στα σκηνικά, που είναι επαγγελματίας και είναι και εξαιρετική στη δουλειά της και είναι και από εδώ και χαίρομαι ιδιαίτερα. Ο Άκης Αγιοπλούδης που χωρίς τον Άκη τον Νίκο δεν θα κάναμε χαΐρι που λέμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό να το ξέρεις αυτό το πράγμα. Ο Θανάσης ο Σάμις μας βοηθάει πάρα πολύ, ο Βαλέρος ο Καλοκαιρινός, ο Στάσης ο Γράφος, δηλαδή φίλοι και φίλοι. Για να ασκηθεί μια παράσταση, γιατί μια παράσταση έχει τεράστιες δυσκολίες για να ασκηθεί επαγγελματικά. Δηλαδή για να γίνει αυτό το πράγμα να το δει ο κόσμος και να το χαρεί. Γιατί έχουμε σκηνικά, έχουμε φωτισμούς, έχουμε καλό ήχο, έχουμε εκατομμύρια πράγματα τα οποία χρειάζονται λεφτά για να γίνουν. Δεν είναι αστεία πράγματα. Δηλαδή για μια παραγωγή τέτοια να ξεκινήσει από τις στήσεις και να την πληρώνεις κανονικά, λιγότερο από 50 χιλιάρικα δεν καθαρίζεις. Και εδώ βοηθάει όλος ο κόσμος. Με έναν τρόπο μέχρι και τις αφήσεις. Εντάξει, μπορεί να έβαλα και εγώ και οτιδήποτε, αλλά βοηθήσαμε όλοι. Κώστα, γιατί Γκεχαΐδη, είπες πριν ότι είναι ο αγαπημένος. Είναι υπέροχος συγγραφέας. Δεν ξέρω, εμένα. Τι είναι αυτό που σου βγάζει? Εμένα με συγκινεί πάρα πολύ γιατί μου προβάλλει μια εποχή που εγώ ήμουνα στο φεύγα της. Έζησα το φεύγα της. Την εποχή εκεί το 75-78 με τους θείους μου που πολεμήσανε, ξέρω εγώ, στον πόλεμο, που βγήκαν από αυτό, τον παππού μου που ήταν στο Σαγκάριο που περιγράφει εδώ στη Βέρα, ας πούμε. Όλα αυτά με τα πονηρά βλέμματα, το βλέμμα αυτό της επιβίωσης, τις μυρωδιές από τις αυλές, το πώς ήταν ο κόσμος τότε, τι χιούμορ είχε, γιατί είχε πολύ ωραίο χιούμορ. Και όλο αυτό το βγάζει προς τα έξω και επειδή όλα αυτά είναι μνήμες στο σώμα και ο ηθοποιός ουσιαστικά αυτό κάνει, να αναπαράγει και να προβάλλει αυτές τις μνήμες, δηλαδή οτιδήποτε έχω δει είναι μέσα μου. Όχι, είναι και πρακτικά, δηλαδή ακόμη και κινήσεις. Και θυμάμαι στο τάβλιο ότι μου βγαίνουν κινήσεις που είχα δει, ας πούμε, βιωματικά στον πατέρα μου, γιατί σκεφτόμουν διάφορα πράγματα και ξαφνικά βλέπω ότι αυτό που έκανα, ας πούμε, την τσατσάρα, το έκανε ο πατέρας μου στον καθρέφτη που την τσατσάρα εδώ, ας πούμε. Όλο αυτό, επειδή έχει να κάνει με το σώμα, σου ξυπνάει μνήμες από το παρελθόν, που πραγματικά, επειδή είναι και όλα πρωτόλια τότε, σε συγκινούν. Γι' αυτό με συγκινεί ο Γκεχαΐδης. Είναι πολύ πρακτική η λόγη που με συγκινεί ο Γκεχαΐδης. Κώστα, για πες μας λίγα πράγματα για την παράσταση, για τη Βέρα. Η παράσταση τώρα, λοιπόν, η παράσταση είναι 3 εξιντάιδες. Ο ένας είναι λίγο πιο μεγάλος που κάνει, ο Γιώργος ο Κανέλης, που είναι και ο μικρότερος της παρέας της. Τον έχουμε κάνει απόλυτο πρωταγωνιστή. Αυτό πώς μου συμβαίνει εμένα δεν μπορώ να καταλάβω, τέλος πάντων. Είναι απόλυτος πρωταγωνιστής λοιπόν ο Κανέλης. Είναι φοβερό βέβαια όταν δουλεύεις. Εγώ δεν θεωρώ τους δύο αυτούς ερασιτέχνες, γιατί καταρχάς ακούνε πάρα πολύ. Μην τους πεις ερασιτέχνες μόνο. Όχι, δεν είναι θέμα. Και το παιχνίδι είναι επίσης ώρες. Και δες ότι στην παράσταση εγώ δεν έχω προλάβει να δουλέψω τόσο πολύ όσο και ο Δημήτρης και ο Γιώργος, και πιστεύω ότι είναι και οι δύο εξαιρετικοί. Νομίζω θα κάνουμε πολύ καλή παράσταση. Είναι 3 εξιντάριδες που ο ένας είναι ερωτευμένος με μια Μαρία, είναι όλα στο κεφάλι του εδώ μεταξύ.
όχι ερωτευμένος, δηλαδή πεθαίνει για αυτή. Και όλο το σκηνικό γίνεται από μία βέρα που κάνει η Μαρία στο μαγαζί το δικό μου το Χρυσοχώιο. Εγώ είμαι Χρυσοχώος. Είσαι Χρυσοχώος, λοιπόν. Και ο άλλος πουλάει κάλτσες στα γήπεδα και στα τέτοια. Ο Μαρτσέλος. Ο Μαρτσέλος. Λοιπόν, και μαζευόμαστε μία χειμωνιάτικη νύχτα στο μαγαζί του Προκόπη Βασιλιάδη που τον υποδίεται ο Γιώργος Κανέλης. Και εκεί ξεκινάει από το τίποτα που πάμε να πάμε ή να πιούμε ένα κρασάκι και γίνεται της κακομοίρας. Τσακώνεστε δηλαδή για Τσακωνόμαστε για τη Μαή και γίνεται φανταστικό. 68 ο Γιώργος, 55 ο άλλος. Εγώ θα προσπαθήσω με τεχνικά μέσα να φτάσω λίγο παραπάνω. Αρκετά παραπάνω. Πώς το καταφέρεις? Δεν ξέρω, είναι δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Νομίζω έχει να κάνει περισσότερο με την ψυχολογία. Δεν ξέρω. Ναι, έχει να κάνει. Ναι, νομίζω και στο τάβλι έκανα έναν άνθρωπο που είναι μεγαλύτερος σε αυτό. Γιατί εγώ εντάξει ηλικιακά αλλά και βιολογικά φαίνομαι μικρότερος από αυτό που είμαι. Οπότε πρέπει να περκεράσω ένα. Είναι διπλό το άλμα. Ευχαριστώ. Δεν ευχαριστώ. Ήμουν έτοιμη να θεωρήσω την ηλικία σου, θεώρησα άπρεπε. Γι' αυτό. Καλά, μην μας πεις ηλικία, να μας πεις ποια χρονιά έχεις. Το 69. Δεν ήμουν ποτέ καλή στις αφαίρεσεις, λόγω στρώματος δεν. Μάλιστα. Αυτό. Και τώρα βεβαίως έχουμε την πρεμιέρα μας αύριο. Σήμερα έχουμε γενική πρόβα και όλα αυτά. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Πώς αισθάνεσαι? Πώς αισθάνεσαι για την πρεμιέρα? Δεν ξέρω. Εγώ δεν έχω άγχος. Τώρα... Για τους υπόλοιπους θα ρωτήσουμε τους υπόλοιπους. Δεν ξέρω. Πώς είναι η συνεργασία σας? Βέβαια είπες κάτι πριν. Είπες κάτι πριν ότι είσαι τέλος πάντων πολύ ευχαριστημένος με τη συνεργασία που έχεις με τον Γιώργο και με τον... Όχι, σου λέω και με όλο τον κόσμο. Δηλαδή, ας πούμε, μου κάνει εντύπωση και ο Ανδρέας ο Λεβιζόπουλος που μας έκανε την πόρτα που θέλουμε για το σκηνικό. Ο Καρίνος για την σόμπα με τα μπουριά. Το ένα, δηλαδή, όλος ο κόσμος με ένα τρόπο, δηλαδή, είναι πραγματικά συγκινητικό. Αυτό είναι καλό, γιατί είναι λίγοι άνθρωποι στο νησί εδώ πέρα και νομίζω ότι με τέτοιες ευκαιρίες όλοι... Μα γι' αυτό και εγώ το μόνο μου άγχος είναι αυτό που θα κάνουμε να περάσει τον κόσμο και να το αγαπήσει, να μην μπει, ας πούμε, ή να μην είναι επαγγελματικό ή να είναι έτσι και έτσι. Θέλω πραγματικά να είναι πολύ ωραία, γιατί έχω και μια, γι' αυτό τους έχω σπάσει και τα νεύρα. Γιατί έχω μια τελειομανία, ας πούμε, στη δουλειά μου. Το έχω παρατηρήσει αυτό στις πρόβες λίγο. Και τρελαίνω. Δεν μπορώ να πω κάτι, ας πούμε, και να είναι, αν το έχω πει εκεί, να μην είναι εκεί. Εντάξει, νομίζω είναι λογικά όμως. Αλλά ξέρεις και το θέατρο πολλές φορές, και αυτό έχετε παρατηρήσει και εσείς που ασχολείστε, πολλές φορές συμβαίνει εδώ δεν συμβαίνει. Δηλαδή μια κουκίδα παρακάτω δεν είναι θέατρο, είναι κάτι άλλο. Ναι. Και θέλει τεράστια προσοχή αυτό. Έχει ισορροπίες. Πολύ. Δηλαδή αυτό μπορεί να είναι αστείο και αυτό να κάνω το μισό να μην είναι αστείο. Κώστα, σε αυτή τη φάση, δεν ξέρω, είχες σκηνοθετήσει και το τάβλι? Ναι. Άρα λοιπόν πάμε στη δεύτερη σκηνοθεσία. Ναι. Έχεις ξανακάνει κάτι σχετικό? Όχι, έχω ξανακάνει, αν και πολλοί ηθοποιοί να ξέρεις ότι στην τελική το σκηνοθετούνται κάποιες στιγμές. Ειδικά δεν είναι μόνο πάνω στη σκηνή. Αλλά εντάξει, επειδή έκανα μαθήματα και σε παιδιά σε σχολή και όλα αυτά, σκηνοθετούσα πάντα κομμάτια και τέτοια. Αλλά είναι ένας... είναι πρόκληση για σένα. Η συνεργασία μου αρέσει έτσι κι αλλιώς θέλω να κάνω σκηνοθεσία. Θέλεις, σκέφτεσαι δηλαδή να το κάνεις και στο μέλλον αυτό? Ναι, βεβαίως, εννοείται. Είναι μια πρόκληση. Ναι, είναι μια πρόκληση. Μαζί με το ηθοποιό, δεν το αφήνεις αυτό. Όχι, δεν έχεις σκεφτεί τον εαυτό σου κάποια στιγμή? Δεν μπορείς να μην παίζεις. Δεν μπορεί, δηλαδή εγώ αν δεν παίξω, ας πούμε, κάποιους μήνες θα παθαίνω θέση. Δηλαδή μου λείπει πολύ η επαφή με τον κόσμο και η σκηνή μου λείπει. Ειδικά από ένα σημείο, ξέρεις, και μετά, δηλαδή γιατί ηθοποιός λέγεσαι μετά από τα 10 χρόνια πορεία. Δηλαδή μέχρι τα 10 χρόνια δεν μπορείς να λέγεις ηθοποιός, γιατί δεν έχεις κατακτήσει τα μέσα σου. Δεν τα ξέρεις. Δεν τα ξέρεις και δεν μπορείς να είσαι και χαλαρός πάντα σε αυτό που... Οπότε μετά από τα 10 χρόνια πορείας, 10, 12 κλπ, εκεί αρχίζεις και βλέπεις ότι και το ευχαριστιέσαι.
δεν έχεις άγχος για τίποτα. Ξέρεις, όλα τα πράγματα έρχονται και τώρα, ας πούμε, εσύ πριν ξεκινήσεις την παράσταση, ναι. την ώρα που είναι να βγεις, ναι. δεν έχεις καθόλου τρακ, δεν έχεις... Τρακ θα έχω περισσότερο επειδή το σκηνοτώ και επειδή έχω την καλλιτεχνική ευθυνότητα του όλου, ας πούμε. Οπότε για μένα όχι, δεν θα έχω. Θα έχω όμως τρακ για τον Δημήτρη, θα έχω για τον Γιώργο, να πάνε όλα καλά. Ποια ήταν η πρώτη σου παράσταση? Η πρώτη μου παράσταση ήταν με τον Εμίλιο το Χιλάκη που είναι και εδώ, θα έρθει κιόλας, το Λεόντιο της Χελένα. Έκανε το Λεόντιο Εμίλιος στο Δημοτικό της Καλυθέας. Χρονιά? Χρονιά, νομίζω ότι θυμάμαι, δεν θυμάμαι. Και την ίδια χρονιά έπαιξα και στο δεύτερο σύριαλ της Μιρένας, στον Απόντα. Που είχε κάνει μετά την Αναστασία. Με τον Γιάννη τον Μπέζο, την Μπαζάκα κλπ. Εκεί δηλαδή προσδιορίζουμε τα πρώτα σου βήματα. Ναι, ναι. Και τώρα είμαστε όλοι μια παρέα, ας πούμε, έχουμε γίνει κυριγότες. Η Μιρέλα ξέρει τόσο κόσμο, ο Εμίλιος και αυτός πήρε το πίσω πηγάδι εκεί και είμαστε... Ναι. Για πες μας λίγο, έτσι, πώς ξεκίνησες, πώς έκανες πέραν της θεατρικής φάσης που μου είπες. Ποια ήταν η πρώτη σου επαφή με την τηλεόραση? Με την τηλεόραση ήταν μια οντισιόν που είχε κάνει ο Μιχαλίδης ο Γιώργος και θα έκανε ένα σύριαλ στον Αντένα το 92. Το 92. Και ο Αντένα ήταν 3 χρονών. Ήταν 3 χρονών νομίζω, ναι. Ναι, τόσο πρέπει να ήταν. Μη σου πω ότι... ναι. 3 χρονών ήταν νομίζω, ναι. Το 89 πρέπει να ξεκίνησα μάλλον. Και... θυμάμαι ότι είχε πάρει εμένα τον Πυρπασόπουλο, τον Γιώργο και κάνα 2 άλλους για να κάνουμε κάτι πρωταγωνιστικά επεισόδια. Μαζί θα έπαιζε ο Καζάκος, ο Θεοδωρακόπουλος, ο Μινάς ο Χατζησάβας. Αυτό και έτσι έγινε και έτσι ξεκίνησε στην τηλεόραση. Τότε σκεφτόμουν να φύγω για Παρίσι, το μεταξύ να κάνω σπουδές εκεί και να... Και επειδή με πήρε αυτός και ο Γιώργος ο Μιχαλίδης και ξεκίνησα από εκεί, μετά η μία δουλειά έφερε την άλλη. Καμιά φορά συχτηριάζω, λέω μήπως δεν έπρεπε να πάρει και να είχα φύγει από Παρίσι. Και να είχα φύγει, ναι. Όχι, πραγματικά συχτηριάζω, λέω ναι, γιατί όχι. Τι έχεις σπουδάσει, Κώστα? Έχω σπουδάσει και γυμναστική ακαδημία. Ναι. Πού, σε ποια πόλη ήταν? Στην Αθήνα. Το 86 μπήκα, ήμουνα... Έμενες Αθήνα ή... όχι, η καταγωγή μου είναι το Αγρίνιο το Λακανανίας. Βασικά τον Αστακό το Λακανία θεωρώ. Εκεί μεγάλωσες ή... Το Αγρίνιο μεγάλωσα. Τον Αστακό θεωρώ έτσι πιο... γιατί είναι ένα παρασταλάσσιο χωριό στο Ιόνιο. Και ήρθα 18 χρόνια στην Αθήνα να σπουδάσω γυμναστική ακαδημία. Διάλεξα κάτι εύκολο, παρόλο που ήμουν καλός να φύγω, διάλεξα κάτι εύκολο για να φύγω, δεν μπορούσα άλλο εκεί πέρα να κάτσω. Και αυτό. Τελείωσες, δούλεψες. Τελείωσα και 25 χρονών ασχολήθηκα με το θέατρο. Πώς αυτό θέλω να μας πεις. Τι ήταν αυτό που σε έκανε? Κοίταξε, εγώ παρόλο που ήμουν στην επαρχία και ήμουν ένα παιδάκι πολύ επαρχιώτης. Έτσι ξέρεις όλα πώς ήταν τα παιδάκια με γη και γη και τέτοιο και έτρωγα και τις λέξεις και όλα αυτά. Ήμουνα βέβαια πολύ παρατηρητικός, είχα αντίληψη, ξέρεις όλα αυτά, ευαισθησίες και τέτοια. Αλλά έτυχε να πηγαίνω σε μια κατασκήνωση από πολύ μικρός της Εμπορικής Τράπεζας που ήταν ο μπαμπάς μου στην Πάρνηθα και εκεί ήταν σκηνοθέτης ο διευθυντής της κατασκήνωσης, ο Λάκης ο Κουρετζής. Και όλη η κατασκήνωση λοιπόν ήταν προσανατολισμένη στο θέατρο και στις τέχνες, δηλαδή στην ποίηση, στη λογοτεχνία, και μας πήγαινε μία φορά κατά τη διάρκεια της κατασκήνωσης πηγαίναμε μία φορά Επίδαυρο και μία φορά στο Ηρώδειο. Και θυμάμαι από μικρό παιδάκι να έχω μνήμες της Μερκούρη στην Επίδαυρο και κάναμε μαθήματα για το θέατρο. Εκεί λοιπόν μου άρεσε πάρα πολύ και παίζαμε και στο θέατρο. Το βράδυ. Κάνατε παραστάσεις δηλαδή. Κάναμε παραστάσεις. Θυμάσαι καμία παράσταση? Όχι, γιατί κάναμε σκέτες που γράφαμε οι ομάδες, όπως κάναμε στις κατασκηνώσεις. Και αυτό ήταν πολύ διασκεδαστικό, μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Και μου βγήκε ξαφνικά 25 χρόνων, δηλαδή κάτσα τα λόγια ενός φίλου μου, ας πούμε, που ήταν ηθοποιός. Κάπου με συγκίνησε, κάπου από εδώ, κάπου από εκεί και λέω αυτό θέλω να κάνω. Γιατί μέχρι τότε είχα ασχοληθεί με διάφορα πράγματα και δεν... Δεν το φοβήθηκες? Δηλαδή... Όχι, γιατί
δεν το φοβήθηκα. Θα σου πω τι γίνεται. Ήταν ένα ρίσκο, ας πούμε. Ήταν ρίσκο. Απλώς εγώ από μικρό παιδί πάντα έκανα πράγματα που δεν μου ταιριάζανε. Κόντρα. Δηλαδή πάντα προκαλούσα με έναν τρόπο τον εαυτό μου. Δηλαδή, αν μπορώ να το κάνω αυτό, ενώ φαίνεται ότι δεν μπορώ, το προσπαθώ γιατί αποκλείται να μην. Δηλαδή, θα το καταφέρω. Αυτό δεν ξέρω τώρα πώς προέκυψε, να σου πω την αλήθεια, βασικά. Αλλά έτσι όπως έγινε είχε πλάκα και δεν πίστευα ποτέ ότι θα μπορούσα εγώ να. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς ξεκίνησα. Κώστα, να σε ρωτήσω κάτι. Τι συναισθήματα σου δημιουργεί όταν παίζεις θέατρο? Κοίταξε, το θέατρο ουσιαστικά στηρίζεται πάνω, είναι μια τέχνη που διδάσκεται κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, από 60 και πάνω. Ξέρεις, θα σε ρωτήσω, σε ρωτάω κάτι τέτοιο, ίσως να ήταν λάθος έτσι όπως το... Όχι, δεν είναι λάθος, θα σου πω ένα πολύ απλά, θα σου πω ότι όταν πατήσεις τεχνικά σε πράγματα, δηλαδή τσαντιστείς, πώς λέμε τσαντίζουμε στο θέατρο, αν ξέρεις να τσαντιστείς στο θέατρο πραγματικά, το θέατρο τι σημαίνει, το καλύτερο είναι να λες, να εννοείς αυτό που λες, για να μην μπερδεύουμε με όρους κλπ. Εννοώ αυτό που λέω, τσαντίζομαι, δηλαδή αν σου πάει στο διάλογο να το εννοώ. Ναι. Έτσι. Να θες να το στείλεις στο διάλογο. Να θες να το στείλεις στο διάλογο. Αυτό όμως, επειδή όλα είναι συσχετισμένα με το σώμα, όταν το κάνεις αυτό και πατάς πραγματικά, και αυτό σημαίνει τεχνική στον ηθοποιό, πατάς λοιπόν στο α, β, γ, δ, αυτό ενεργοποιεί ένα σύστημα, το οποίο ξυπνάει μνήμες, οι οποίες μνήμες είναι αποθηκευμένες στο σύστημα αυτό. Με αποτέλεσμα, με μια αλληλουχία πραγμάτων, γεγονότων, αντιδράσεων, να ξυπνάς ένα σύμπαν. Δικό σου σύμπαν όμως. Δικό σου σύμπαν, ναι. Και εκεί μπορείς να συγκινηθείς, μπορείς να κλάψεις, μπορείς να... σαν ρόλος όμως. Ναι. Ακριβώς. Ναι. Υπάρχει μια σύγχυση γενικά με αυτό το πράγμα. Μπορεί να κάνει πάρα πολύ με το πώς συγκινούμε στο θέατρο. Που μπορώ να σκεφτώ τον τάδε, ή ένα προσωπικό, έναν άνθρωπο που έχω χάσει, και να συγκινηθώ. Αυτό είναι χαζομάρες. Γιατί το δράμα του ηθοποιού δεν τον απασχολεί το θέατρο. Τον απασχολεί το δράμα του ρόλου. Ναι. Και αυτό βγαίνει με τεχνική. Και πάντα από διαφορετικές αφετηρίες. Δεν μπορείς να ξεκινάς. Λες, σήμερα συγκινήθηκα, σκέφτηκα αυτό, θα κάνω το ίδιο. Πας την άλλη μέρα να κάνεις το ίδιο, θα σου λέγεται έχω περάσει από αυτό το στάδιο. Πας να το κάνεις λοιπόν το ίδιο, πάπαλα. Έχει πλάκα το, ξέρεις, είναι ένα συνέχεια και αυτά που λέω, δεν ξέρω αν είναι υποανέρεση, αλλά είναι πράγματα που ανακαλύπτω και εγώ στην πορεία και είναι ένα διαρκές ταξίδι αυτό και προσπαθείς να δεις και πού και πώς και πού μπορεί να σε βγάλει. Μέσα στο ταξίδι αυτό που λες, όταν έπαιξες για πρώτη φορά στην τηλεόραση, είπες τηλεόραση είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Είναι δύσκολο πράγμα. Πολύ. Θα παίξω θέατρο μπροστά σε μια κάμερα ή είναι κάτι τελείως διαφορετικό? Είναι τόσο διαφορετικό το μέσον να κοιτάς ή να σου παίρνει κάμερα εδώ ας πούμε και να μιλάς εκεί. Ναι. Και ο άλλος θα ηθοποιός να μην υπάρχει. Δηλαδή να μιλάς στο κενό και να πρέπει να αφήσεις κάποιες κουβέντες στο κενό. Ναι. Και ο άλλος νομίζει ότι εγώ κοιτιόμαστε στα μάτια. Είναι δύσκολα πράγματα. Απαιτούν τεχνική. Είναι πράγματα που ευτυχώς αυτή τη στιγμή σχολές τα διδάσκονται. Εμείς δεν τα διδαχτήκαμε ποτέ. Όλοι που βγήκαμε τη φουρνιά της δικιάς μου, ας πούμε, δεν έχουμε διδαχτεί τίποτα τέτοιο. Τα μάθαμε στην πορεία. Και κάποιες φορές ήμασταν και κακοί και εξακολουθούμε. Δηλαδή, τώρα και μετά σου λέω από κάποια χρόνια αρχίζεις και... Ποιο νομίζω ότι ήταν έτσι ο πιο δύσκολος ρόλος που έχεις παίξει? Στην τηλεόραση. Στην τηλεόραση, στο θέατρο. Κάθε ρόλος είχε δυσκολίες μεγάλες. Είτε απλώς ήταν είτε... Ποιος ήταν αυτός που σου μείνε μέσα σου, που αγάπησες ή σε δυσκόλεψε ή... Κοίταξε, αυτό που χάρηκα πάρα πολύ ήταν και Τσέχο βέβαια, 3 αδερφές που είχαμε κάνει στο θέατρο Τέχνης που κάναμε τον Αντρέη, αλλά γιατί μου άρεσε πάρα πολύ στους συγγραφέας, αλλά το 6 μαθήματα χορού σε 6 εβδομάδες που είχαμε κάνει με τη Ρέντι Μπιτάκη, που είχε πάει και 2 χρόνια και ήταν πολύ συγκινητική παράσταση.
αυτό ήταν νομίζω κάτι που ήταν πολύ καλό για μένα και τον κόσμο που το έβλεπε. Είχαμε και βραβευτήκαμε και δύο με βραβεία, και εγώ και η Irene Titaki και ο σκηνοθέτης μας. Τα θεατρικά βραβεία του Αθηνοράματος. Πότε είχε γίνει αυτό? Αυτό είχε γίνει το 2009. Και στην κλασική ερώτηση θέατρο ή τηλεόραση, εσύ τι απαντάς? Είναι διαφορετικά πράγματα αυτά. Δηλαδή... Θες να επιλέξεις ή δεν θες? Όχι, είναι άλλο πράγμα. Η τηλεόραση είναι, ας πούμε, τώρα που παίζαμε σε ένα σύριαλ, ας πούμε, στα κλεμμένα όνειρα. Αυτό ήταν ένα πράγμα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, παρόλο δεν ξέρω τώρα πώς το βλέπει κάποιος, αλλά είναι πολύ περιορισμένοι οι χρόνοι. Είναι πάρα πολλές σκηνές. Βλέπεις με ωράριο κανονικά, δηλαδή, θυμάμαι τώρα, δεν είχα ποτέ μονόλογο 5 σελίδες να βγάλω, ας πούμε, και να είναι ένα μονοπλάνο το οποίο θα παίρνει μια κάμερα κοντινό και μια μακρινό και εσύ θα βγάζεις ένα τέτοιο πράγμα. Δεν είχα σκεφτεί, αν δεν είχα εμπειρία, ας πούμε, δεν μπορούσα να κάνω ποτέ 4 σελίδες μπροστά σε μια κάμερα με κοινό. Ήταν 4 σελίδες, μια αγόρευση που είχα τώρα με το Μαλτέζο, ας πούμε, τον Αλέξανδρο. Δεν ξέρεις πόσοι μου είπαν να σε ρωτήσω τι θα γίνει. Και ήταν ας πούμε 5 σελίδες η μία και 6 σελίδες η άλλη. Ναι, δεν φάνηκε νομίζω πάντως. Και ήταν. Αυτό είναι καλό που λες. Σημαίνει δεν κούρασε. Καθόλου. Όχι, δεν φάνηκε, εννοώ αυτό το χρονικό που λες, 4 σελίδες. Όταν λες 4 σελίδες, ο άλλος λέει ότι διαβάζω 4 σελίδες και είναι πολύ. Όταν όμως το λες και το παίζεις θέατρο, σε 4 σελίδες δεν φαίνονται. Ναι. Καταλαβαίνεις, είναι αυτό που είπες, είναι πώς το βγάζεις, το τι δίνεις, το πώς το λαμβάνει ο θεατής. Ο ρόλος σου εκεί, σε αυτό το σύριαλ, έχει τελειώσει ή συνεχίζει? Κάτι πρέπει να σε ρωτήσω, καταλαβαίνεις. Φύγανε και πολλοί από εκεί πια, δηλαδή δεν ξέρω τι θα γράψουν μετά, αλλά έχουμε φύγει πολλοί από εκεί πια. Εσύ έχεις ήδη φύγει, ας πούμε? Ναι. Χωρίς να ξέρεις βέβαια αν θα ξαναγυρίσεις? Δεν το ξέρω αυτό, ναι, αλλά νομίζω ότι εγώ και η Αθηνά και ο Οικονομάκου και ο μικρός, ο Λάγκος, ο Κωνσταντίνος, που έκανε το Σταύρο. Ναι. Νομίζω όλα αυτά, και το άλλο παιδί που πήγε Φαντάρος, ο Ορφέας νομίζω. Άμα πήγαν όλοι αυτοί, έφυγε και το σύριαλ. Όχι, μην το λες. Ποια χρονιά είναι αυτή η οποία παίζει τώρα? Τι είναι ποια χρονιά? Τρίτη θα πήγαινε. Θα πάει τέταρτη. Θα πάει τέταρτη. Πώς, άρα λοιπόν και το σκηνοθέτη νομίζω η Irene σκηνάζει τώρα πια. Έχει αλλάξει σκηνοθέτη. Πώς το βλέπεις έτσι, πώς είναι να είσαι ηθοποιός πραγματικά σε αυτά τα 4 τελευταία χρόνια, έτσι, που είναι και τα δύσκολα? Χάλια, είναι τραγικό. Δεν έχει εκφυλιστεί το, δυστυχώς πολλοί ηθοποιοί δεν τα βγάζουν πέρα. Πρέπει να είσαι τυχερός για να έχεις δουλειές και όλα αυτά, δεν πληρώνονται. Πάντως αυτό δεν έχει να κάνει σίγουρα με το ταλέντο, γιατί βλέπουμε πάρα πολλούς ηθοποιούς οι οποίοι έχουν μεγάλο ταλέντο, είναι μεγάλοι ηθοποιοί. Σίγουρα και αυτοί που δουλεύουν πολύ είναι καλοί, ξέρω εγώ, και όλα αυτά. Υπάρχει πολλοί κόσμος που το αξίζει και δεν δουλεύει, αλλά και οι δουλειές είναι πολύ λίγες. Είναι πολύ λίγες και δεν πληρώνουν. Και όχι μόνο νομίζω στο... Το μεταξύ έχει γίνει κάτι, είναι τραγικό το φορολογικό καθεστώς για όλο τον κόσμο. Εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω πραγματικά αυτό που συμβαίνει με την εφορία, ας πούμε. Να πεις τώρα, δεν ξέρω γιατί βγαίνουν μόλις εδώ, είναι σαν αυτά τα τρομακτικά πράγματα που λες, τι θα κάνω τώρα, δηλαδή δεν έχεις, πραγματικά δεν έχω δει χειρότερη διαχείριση των Ελλήνων. Σαν παιδί μου, έχω μια επιχείρηση, έχω αυτόν τον κόσμο να δουλέψει, πώς τον διαχειρίζομαι? Χειρότερο σπάσιμο διαχείριση του έμψυχου υλικού δεν έχω ξαναδεί αν λάβω υπόψη ότι είναι μια επιχείρηση, ας πούμε, Ελλάδα, έτσι, και έχω αυτόν τον κόσμο να δουλέψει. Έχει διαλύσει όλο το σύμπαν. Δεν μπορείς να κάνεις μία δουλειά, έχεις από παντού φόρους, δηλαδή είναι απελπισία. Και πιστεύω ότι αν ήταν πιο ελαφριά τα πράγματα, ναι με έλεγχο, αλλά πιο με λιγότερους συντελεστές φορολογικούς, με λιγότερα τέτοια, θα ήταν πολύ περισσότερα τα χρήματα που θα μάζευε ένα κράτος. Γιατί πιστεύω ότι μία βλακεία φέρνει την άλλη. Δηλαδή εδώ έχουμε παντές βλακίες.
Και οπότε είχε απαιτήσει. Δηλαδή, πιο έξυπνοι άνθρωποι κάθονται έτσι, α πούμε. Δεν ξέρουν τι να κάνουν. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν να υπάρχει αυτό το φορολογικό σύστημα. Δεν να βγάζω, ξέρω εγώ, 7.000 και να δίνω τα 3, να δίνω τα 4. Και να ζω μετά. Δηλαδή, τι είναι αυτό. Τι να πληρώσεις και τι να ζήσεις και πώς. Δεν ξέρω. Πώς τα ψήφισες τις προηγούμενες εκλογές? Ναι, ψήφισα. Ψήφισες εδώ ή όχι, δεν είναι Ψήφισα εδώ πέρα? Όχι, δεν ψήφισα. Αφήνω. Πώς αισθάνεσαι? Όπως όλοι μας, εντάξει, ήταν τιμωρητική περίοδος. Δεν μπορώ πραγματικά. Είχα κάποιους, δηλαδή μετά από αυτό που συνέβη με την εφορία, όλα αυτά που συμβαίνουν, δηλαδή δεν μπορώ να το πιστέψω. Σκέφτηκες να φύγεις, να πεις ρε παιδί μου τα παρατάω όλα, δεν αντέχω άλλο. Και σκέφτομαι μπας και κάνω να φύγω για, αν βρω αν έχω την οικονομική δυνατότητα έτσι να φύγω για 2 χρόνια, ξέρω εγώ, να κάνω ένα course, ξέρω εγώ, κάπου στη Γαλλία ή κάπου να πάρει, γιατί δεν είχα και τη δυνατότητα την οικονομική να φύγω. Ναι, εντάξει, δεν μπορεί να στο φτιάχνεις. Ναι, των ημερών κάνεις. Και ειδικά σε αυτό τώρα που άμα τύχει μια δουλειά ή οτιδήποτε, δεν μπορείς να φύγεις. Μπορεί να πάρεις απόφαση και μια δουλειά πάντα να σου κρατάει πίσω. Και ας μην είναι η σούπερ δουλειά. Ναι, δεν μπορείς εύκολα. Και εγώ εντάξει, θα μπορούσα να το κάνω αυτή τη στιγμή. Γενικότερα πιστεύεις ότι είσαι αισιόδοξος άνθρωπος ή... Γενικά ήμουνα πολύ αισιόδοξος. Τώρα δεν αισθάνομαι να σου πω την αλήθεια και πολύ καλά. Και τα τελευταία δηλαδή 2 χρόνια και πιάνω τα πλάματα. Έχει πέσει πάρα πολύ ψυχολογία. Και των συναδέλφων μου δεν ξέρω, δεν υπάρχει αυτό το μπρίο και αυτή η παρόμοιση για πράγματα. Και δεν αισθάνομαι πια πολύ καλά με τη δουλειά μου. Έχει χάσει ποιότητα. Και έχω πολύ μεγάλο πια άγχος. Έχει χάσει ποιότητα η δουλειά λόγω της κρίσης, θεωρείς, ή δεν έχει να κάνει? Όχι, δεν το πιστεύω αυτό. Όχι, υπάρχουν πράγματα πολύ ωραία να πάνε να δεις, και άνθρωποι που τα μελετάνε και έχουν και πράγματα να δώσουν. Αλλά υπάρχουν πολλές μπαρούφες, τις οποίες κάποιοι βαφτίζουν πολύ ωραία ή πολύ ταλέντο ή οτιδήποτε, ναι, που πας και βλέπεις και λες «Ο Χριστός της Παναγγέλας, τι είναι αυτό». Αλλά και αυτό είναι σημείο των καιρών. Πάντως νομίζω ότι είναι ένα επάγγελμα πάντως που πραγματικά αν δεν το αγαπάς δεν μπορείς να το κάνεις. Δεν, και να το αγαπάς είναι για να επιβιώσεις αυτό το επάγγελμα χρειάζονται παραπάνω από πώς να σου πω τώρα, άμα χρειάζεται για να επιβιώσει ένα επάγγελμα 30 χαρακτηριστικά, εδώ πρέπει να έχεις 100 και πάνω. Με 100 και κάτω είσαι με φάρμακα. Πρέπει να είσαι τρελαμένος. Όχι, είσαι με φάρμακα, δεν είναι το συστάμε. Κώστα, ας φύγουμε λίγο από την δυσάρεστη τέλος πάντων αυτή την κουβέντα. Θεατρικό εργαστήρι Κιθήρων. Κάτι ξεκίνησες για να μου λες. Γιώργος Κανέλης. Έχεις παρακολουθήσει καμία παράσταση? Έχω πάει θεατρικό εργαστήρι. Παρακολούθησα την τελευταία και μου άρεσε αρκετά. Το break που κάνατε. Νομίζω ότι υπάρχουν αρκετές δυνατότητες. Είναι πολύ συγκινητικό που γίνεται αυτό σε ένα νησί. Και θα δείτε ότι όσο ασχολείστε με αυτό, τόσο πιο δυνατό θα γίνεται. Αλλά θέλει αφοσίωση. Και νομίζω ότι υπάρχουν τα εχέγγυα εδώ να κάνετε πολύ ωραία πράγματα και το χειμώνα και το καλοκαίρι. Και το καλοκαίρι να κάνετε πολύ ωραίες παραστάσεις. Και νομίζω ότι υπάρχουν και δυνατότητες γενικά. Και πιστεύω ότι θα πάτε πολύ καλά. Και νομίζω να ξανασυνεργαστούμε σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, αυτό ήταν η επόμενη ερώτηση βασικά. Ναι, σίγουρα. Αν θα ξανασυνεργαστούμε. Άσχετο τώρα, εγώ πάντα οτιδήποτε κάνω, ας πούμε, τα Κύθυρα, οπωσδήποτε θα το κατεβάζω, το συζητάω. Δηλαδή, είναι και ένας τρόπος να κάνω και διακοπές, να δω και τους ανθρώπους που αγαπάω, μου αρέσει και όπου παίζεται, ας πούμε. Υπάρχει, όταν είσαι Κύθυρα, μπορείς να κάνεις με την ίδια χαλαρότητα πολλά διαφορετικά πράγματα, όπως είναι η δουλειά, όπως είναι η παρέα. Μπορείς, άμα δεν έχει σου βγάζει, αλλά αν δεν είχε αυτή την απόσταση γάμο, δηλαδή είναι αραιοκατοικημένο πολύ το νησί. Όχι, έχει μεγάλες αποστάσεις να διανύσεις, δηλαδή άμα θες μια δουλειά και πρέπει να πας στο λιβάδι να γυρίσεις, ξέρω εγώ, στον ποταμό για να ξαναπάς. Είναι χαρακτηριστικό μεγάλο. Να μένεις πέτσες, ξέρω εγώ. Γιατί όμως, περίμενε να πούμε αυτό, γιατί ο Κωνσταντίνος, εγώ συνέχεια με ένα ποδήλατο τον βλέπω. Ναι. Άμα το πάρεις με το ποδήλατο, όλα τα μέτρα, μηχανή, ποδήλατο.
Εγώ πιστεύω εντάξει, αν είχα ηλεκτρικό ποδήλατο βασικά θα ήταν τέλειο. Ναι. Εντάξει, με το ποδήλατο. Είσαι ποδηλατάκια. Λίγο, εντάξει. Στην Αθήνα έχω κυκλοφορώ επειδή μένω στο κέντρο. Είμαι μονίμως στο ποδήλατο. Μάλιστα. Οπότε ξεκινάτε λοιπόν αύριο. Ξεκινάμε. Στο Αστικό στις 3. Αύριο. 3 του μήνα, ναι. Στις 10 του μηνός παίζουμε μια παράσταση στο θέατρο του Ποταμού. Στις 10 του μήνα λοιπόν, ναι. Το μεγάλο θέατρο αυτό που δεν ξέρω τώρα τι αυτό. Όχι με φοβίζει, δηλαδή επειδή δεν έχω ξαναπαίξει αυτό. Πρόβες έχω κάνει, είναι ωραία, είναι καταπληκτικό θέατρο. Ελπίζω να έρθει και ο κόσμος, δηλαδή να μην τον φοβήσει ότι είναι ένα θέατρο που πρέπει να πάρει αυτοκίνητο να πας ή με τα πόδια από τον ποταμό. Νομίζω ότι ο κόσμος εδώ είναι μαθημένος για αυτό το θέατρο. Δηλαδή πάει ο κόσμος. Μακάρι. Γιατί είναι και μια παράσταση που εκεί θα ουσιαστικά θα είναι πλήρης. Με το σκηνικό της. Τεχνικά εννοεί. Τεχνικά θα είναι πλήρης. Δηλαδή με το σκηνικό της το κανονικό, που είναι έτσι πολύ ωραίο σαν πιστεύω, πολύ ωραίο σκηνικό. Ναι, με τους ήχους, με τα φώτα τα κανονικά, γιατί ουσιαστικά δεν μπορώ να έχω ας πούμε, μια πόρτα παλιά από το τσίριγότικη που θα έχω πίσω ή τη σόμπα. Θα χρησιμοποιήσω τα πιο απλά πράγματα. Και φώτα δεν θα έχω τα φώτα που θα ήθελα να έχω. Αλλά τον καραβά θα στηθεί κανονικά. Ας πούμε μετά παίζουμε μετά παίζουμε στις 18 παίζουμε στο θέατρο του Ποταμού. Στις 13 θα παίξουμε στο Λύκειο στη Χώρα. Αυτή είναι μια έξτρα παράσταση που βάλαμε. Στις 13. Στις 13 ναι, αυτό δεν το γράφει το πρόγραμμα. Δεν το γράφει, ναι, το έχω βάλει σε κάποια μπάνερ τώρα. Να το πούμε, ναι. Και στις αφήσεις. 13 Αυγούστου. 13 Αυγούστου θα παίξουμε στη Χώρα στο Λύκειο. Στις 18, στις 17 τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει μια περίπτωση να παίξουμε και στο Διακόφτη. Θα το δούμε αυτό τώρα. Στο Διακόφτη. Στο Διακόφτη, ναι, σε μια αυλή εκεί πέρα έτσι πολύ ωραία που μας έχουν καλέσει. Αυτό δεν ξέρω αν είναι στο Καραβά στον Καραβά θα παίξουμε στις 18 Αυγούστου. Όχι στα πλαίσια του πανηγυρίου, γιατί φέτος λόγω οικονομικών δυσκολιών δυστυχώς δεν θα γίνει πανηγύρι. Δεν θα γίνει πανηγύρι. Και πολύ με στενοχώρησε αυτό. Αλλά θα κάνουμε. Οπότε θα γίνει στον Καραβά στη χώρα του σχολείου, εκεί που γίνει το πανηγύρι. Ναι, συνεννοούμαστε τώρα με την πορτοκαλιά εκεί πέρα και το. Θα γίνει στο σχολείο. Και με πολύ μεγάλη χαρά θα παίξω εκεί. Δεν το συζητάω. Δηλαδή πάω στο πανηγύρι, χορεύω. Έχω παίξει εκεί. Δεν εννοείς έχω παίξει εκεί. Εννοείς το τάβλι κάτω στο. Είναι η πρώτη παράσταση επαγγελματική που πήγε στον Καραβά. Ναι, πραγματικά. Έχει παίξει τάβλι. Αυτό πρέπει να γραφτεί στην ιστορία. Λοιπόν, στον Καραβά λοιπόν είναι στις 18. Μετά έχουμε στις 22 και 23 του μηνός 2 παραστάσεις. Θα παίξουμε στο Ζίδωρο. Στο Καψάλι. Στον Αλέξανδρο εκεί πέρα. Που έχω παίξει το τάβλι. Ναι, είναι καταπληκτικός χώρος αυτός. Αυτός είναι εντελώς επαγγελματικός χώρος. Με υπέροχο θέατρο, μπαρ φοβερό. Νομίζω ότι για τα κύφυρα είναι. Ανακαινισμένο καταπληκτικά αυτό. Είναι πραγματικά κόσμημα για το νησί. Ίσως μετά κλείσουμε πάλι στο αστικό να παίξουμε μια παράσταση. Και μετά, αν μας βοηθήσει με έναν τρόπο και ο Δήμος και μπορεί η παράσταση, αν έχει την επιτυχία που θέλουμε τέλος πάντων, ναι, μπορεί να παίξει στην Καλαμάτα, μπορεί να πάει και στην Κρήτη. Για περιοδία στην Ελλάδα. Ναι. Γιατί όχι. Και είναι και καλό και για το νησί και για την Κρήτη, ας πούμε, να παίξουμε. Και είναι ωραίο να υπάρχει έτσι ένα κυφυραϊκό εργαστήριο, ας πούμε, και να. Εμείς με μεγάλη χαρά. Αυτό δεν θα σε εμποδίσει για τη δουλειά που θα έχεις να κάνεις ίσως το χειμώνα? Κοίταξε, η δουλειά μέχρι στιγμής που έχω να κάνω το χειμώνα περιορίζεται σε 2 με 3 παραστάσεις την εβδομάδα. Μέχρι στιγμής. Τώρα δεν ξέρω αν είχα σκοπό εγώ να κάνω και κάτι δικό μου, αλλά όχι κάτι που έχω γράψει εγώ εννοώ, αλλά κάτι, μια παράσταση δικιά μου, αλλά δεν ξέρω αν προλαβαίνω πια. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί. Θέλεις να μας πεις για αυτή την παράσταση που θες για να κάνεις, για τις 3 παραστάσεις? Είναι κάτι ανακοινώσιμο? Όχι, δεν είναι κάτι ανακοινώσιμο αυτό, γιατί τώρα παίρνω τα δικαιώματα, ας πούμε. Κατάλαβα. Ωραία, δεν λέμε. Έκπληξη.
Τώρα θα το πούμε την αρχή Σεπτέμβρη. Καλά, θα κάνουμε και άλλη συνέντευξη. Τι να σας πούμε. Αυτό. Τώρα δεν ξέρω τι και πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Θα δούμε. Πάντως εμένα είναι χαρά μου όταν δεν είμαι στην Αθήνα. Ναι. Δηλαδή αν μπορούσα τώρα να οργανώσω κάτι και να πω ότι θα το κάνω εδώ, θα πάω από εκεί, θα ξανάρθω εδώ και θα ξαναφύγω και θα ήταν το τέλειο και να ήταν και κάτι ωραίο. Δηλαδή να ήταν κάτι το οποίο σ' αρέσει να το βλέπεις και να σε γεμίζει και να είναι καλό, να είναι καλή παράσταση, ας πούμε. Δεν θα κανένα θέμα. Πραγματικά κανένα. Δεν ξέρεις καμιά φορά. Ναι, μακάρι. Ελπίζω το αποτέλεσμα να μας δικαιώσει, ας πούμε, και να πούμε ότι είναι κάτι ωραίο. Και από εκεί να συνεχιστούμε και άλλα ωραία πράγματα. Μακάρι. Εγώ είμαι αισιόδοξη. Κι εγώ. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κωνσταντίνε, ήταν μεγάλη μας τιμή. Να είστε καλά. Ευχόμαστε να πάνε πολύ καλά οι παραστάσεις. Θα είμαστε κοντά σας. Με οποιοδήποτε τρόπο. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το Βαλέριο τον καλοκαιρινό. Οπότε έχουμε πρεμιέρα λοιπόν αύριο. Έχουμε πρεμιέρα στο Αστικό. Να πούμε για την προπόνηση. Τι ώρα, δεν είπαμε την ώρα. 9 και 4. 9 και 4, εντάξει, κάπου εκεί θα ξεκινήσω. 9 και μισή, 9 και 4. Αυτό. Ωραία. Λοιπόν. Δεν έχουμε ξεχάσει κάτι για την αυριανή παράσταση. Όχι, δεν έχουμε ξεχάσει. Για την προπόληση. Εντάξει, προπόληση στήριων στο Μουσικό Καφενείο Αστικών, στο τηλέφωνο 27360 33 141. Φίλοι και φίλες, ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε τη συνέντευξή μας. Καλές διακοπές.